Απεργία μέχρι τέλους εδώ. Δεν βγαίνει και ο κόσμος με 500 ευρώ το μήνα να ζήσει την οικογένειά του. Κανείς εργάτης μόνο του στην κρίση. Με τον αέρα που του έδωσε η εφαρμογή του αντεργατικού μέτρου στο Βόλο, ο επιχειρηματίας Μάνεσης φέρνει τις προτάσεις του και στο εργοστάσιο του Ασπρόπυργου με την ίδια ακριβώς εκβιαστική μέθοδο. Εκ περιτροπής εργασία και μείωση του μισθού σχεδόν στο μισό ή απολύσεις. Η διορία στους εργαζόμενους του Ασπροπύργου για να πάρουν την απόφασή τους λήγει την 1η του Νοέμβρη. Μια εβδομάδα πριν τη λήξη της διορίας, η μαζική Γενική Συνέλευση των Εργαζομένων του Εργοστασίου στον Ασπρόπυργο δίνει περήφανη και ταξική απάντηση. Ένα ηχηρό όχι στους εκβιασμούς της εργοδοσίας. Στο πλευρό των εργατών της Χαλιβουργίας βρίσκονται από την πρώτη στιγμή τα συνδικάτα Μετάλλου Αθήνας και Πειραιά και της Ελευσίνας. Στις 31 Οκτώβρη, μία μέρα πριν τη λήξη της διορίας, η εργοδοσία ανακοινώνει 18 απολύσεις, με προφανή στόχο τον εκφοβισμό των εργαζομένων. Η επιχείρηση τρομοκράτησης όμως πέφτει στο κενό. Μόλις γίνονται γνωστές οι απολύσεις, οι εργάτες ενωμένοι στα γροθιά νεκρώνουν αμέσως την παραγωγή του εργοστασίου και αποφασίζουν απεργιακές κινητοποιήσεις διαρκείας. Την 1η του Νοέμβρη, η εργοδοσία απολύει άλλους 16 εργάτες. Ο εργοδότης υποστηρίζει ότι η επιχείρηση έχει πέσει θύμα της κρίσης. Ισχυρίζεται ότι η ζήτηση έχει μειωθεί κατακόρυφα και οι εργάτες είναι πλέον υπεράριθμοι. Μέχρι όμως και την ανακοίνωση της πρότασης, οι εργάτες δουλεύουν 12 ώρα για να βγάλουν την παραγωγή, ενώ ακόμα δεν τους έχουν δοθεί τα υπόλοιπα της καλοκαιρινής τους άδειας. Η εργοδοσία ισχυρίζεται ότι η εταιρεία μπαίνει εκατομμύρια ευρώ μέσα. Είναι όμως η ίδια εταιρεία που το 2010 είχε αύξηση των μεικτών κερδών και εκτόξευση του τζίρου της. Η ίδια στην ιστοσελίδα της καφιέται για την πορεία της μετοχής της στο χρηματιστήριο του Λονδίνου. Αυτή που στην ίδια ιστοσελίδα αυτοδιαφημίζεται ως συνεταίρος σε όλα τα μεγάλα έργα. Στα Ολυμπιακά έργα, στο Ρίο Αντίριο, στο μετρό, τον Προαστιακό, την Εγνατία Οδό, στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Από οικονομικούς αναλυτές περιγράφεται ως μία από τις 20 μεγαλύτερες επιχειρήσεις της χώρας και η μεγαλύτερη μη εισηγμένη στο χρηματιστήριο της Αθήνας. Σύμφωνα μάλιστα με ρεπορτάζ οικονομικών ιστοσελίδων εκείνης της χρονιάς, το 2009 ενδιαφέρεται για την εξαγορά της Λάρκο. Τα στοιχεία που δίνουν οι εργαζόμενοι δείχνουν ότι η παραγωγή από 194.600 τόνους σιδήρου το 2009 αυξήθηκε σε 231.000 το 2010, με το χυτήριο μάλιστα κλειστό για 2 μήνες λόγω του θανατηφόρου εργατικού δυστυχήματος που είχε γίνει. Φέτος, και χωρίς να έχει τελειώσει ακόμα ο χρόνος, η παραγωγή έχει φτάσει ήδη τους 266.000 τόνους σιδήρου. Σύμφωνα με τους επίσημους ισολογισμούς της επιχείρησης, από το 1998 μέχρι το 2010 έχει καταγράψει καθαρά κέρδη 45 εκατομμύρια ευρώ και ζημιές επίσης 45 εκατομμύρια ευρώ. Στην ίδια περίοδο όμως, το ενεργητικό της πολλαπλασιάστηκε, καθώς από τα 89 εκατομμύρια ευρώ έφτασε τα 504 εκατομμύρια το 2010. Δεν δικαιούται ο κ. Μάνσης να λέει ότι υπάρχει πρόβλημα στην εταιρεία του. Έχει βγάλει γύρω στους 100 τόνους παραπάνω από ό,τι έβγαζε πέρσι. Από εκεί και πέρα έχει διπλασιαστεί η παραγωγή του. Η Βάρδια έβγαζε 9 χιτήρια στο 8ωρο. Με full παραγωγή. Σαββατοκύριακα που δουλεύουμε με full. Η εργατιά παρήγαγε τον πλούτο του κυρίου Μάνης και του κάθε κυρίου Μάνης. Και αυτή τη στιγμή τον εξαθλιώνουν. Και εις τους αιώνας των αιώνων τα συνέφεραν οι παράκλητες το πνεύμα της αληθείας, ο πάντα που παρών και τα πάντα πουρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής οδηγός ελθέ σκήνωσε τον ημίν. Και καθάρισε ημάς από πάσης κλήρος και σώσον αγαθέτως ψυχάς ημών. Ο
εκβιασμός του μεγαλοβιομήχανου Μάνεση αποτελεί μέρος της γενικότερης και συνεχώς κλιμακούμενης επέλασης σε βάρος της εργατικής τάξης και του λαού από τους κεφαλαιοκράτες, τις κυβερνήσεις και τα κόμματα που τους υπηρετούν, την Τρόικα και την Ευρωένωση. Επέλαση η οποία έχει δύο βασικούς στόχους: να ρίξει τα βάρη της καπιταλιστικής κρίσης και του υπέρογκου δημόσιου χρέους στις πλάτες του λαού, προστατεύοντας τα συμφέροντα και τα κέρδη της εγχώριας πλουτοκρατίας και των μονοπωλίων. Κι ας μην έχει ο λαός την παραμικρή ευθύνη για την κρίση, κι ας μην ωφελήθηκε στο παραμικρό από τα δισεκατομμύρια των δανείων του ελληνικού κράτους. Ταυτόχρονα να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις πολύ μεγαλύτερης κερδοφορίας του κεφαλαίου και ενίσχυσης της ανταγωνιστικότητάς του, κάνοντας πολύ φτηνότερη την εργατική δύναμη, διαμορφώνοντας μεσαιωνικές εργασιακές σχέσεις, κατεδαφίζοντας εργατικές και λαϊκές κατακτήσεις πολλών δεκαετιών. Το εργοστάσιο της Χαλιβουργίας Ελλάδας βρίσκεται στη βιομηχανική ζώνη του Ασπρόπυργου. Δουλεύει σε 24ωρη βάση. Η πρώτη βάρδια ξεκινά στις 6:30 το πρωί, την ώρα δηλαδή που σχολάει η τελευταία. Τα σίδερα λιώνουν στο φούρνο όπου παράγεται η λάβα και μετά πέφτει σε μεγάλα χωνιά, μεταφέρεται στη μηχανή χύτευσης. Κάπως έτσι φτάνει στο ελασματουργείο. Το χειμώνα η θερμοκρασία φτάνει τους 40 βαθμούς. Το καλοκαίρι όμως οι θερμοκρασίες ξεφεύγουν. Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που οι εργαζόμενοι δυσκολεύονται να αναπνεύσουν και λιποθυμούν. Πολλοί από τους εργάτες είναι βαρύκοοι από τους θορύβους του χαλιβουργείου, ενώ αμέτρητες είναι οι περιπτώσεις εγκαυμάτων, πολλές φορές ούτε που δηλώνονται ως ατυχήματα. Κάποτε έπαθε ένα ατύχημα στο κεφάλι. Χτύπησα. Λοιπόν, ξεκίνησε το ασθενοφόρο να με πάρει, η τρομοκρατία ξεκινά. Πάω για την τρομοκρατία τώρα. Ξεκινάει το ασθενοφόρο από το χαλιβουργείο, από το χώρο εργασίας μου, για να με πάει στο Τζάνιο νοσοκομείο. Περιμένουμε 1/4 τον προηγούμενο, δεν μιλάω για τον κύριο προσωπάρχη που είναι τώρα, τον προηγούμενο προσωπάρχη. Περιμένουμε 1/4 έξω από το γραφείο, μέχρι να βγει ο προσωπάρχης να μου κάνει την εξής ερώτηση. Πού το έπαθες το ατύχημα? Μα στο χώρο εργασίας μου. Όχι, μου λέει, το έπαθες στο σπίτι σου. Αυτό θα δηλώσεις. Οι εργάτες της Χαλιβουργίας στον Ασπρόπυργο, όπως και οι συνάδελφοί τους στον κλάδο και συνολικά στη βαριά βιομηχανία, δουλεύουν μέσα σε άθλιες συνθήκες. Έχουν δει συναδέλφους τους να πεθαίνουν μέσα στη δουλειά, να αφήνουν την αρτιμέλειά τους στο χαλιβουργείο για να βγει η παραγωγή, να τους μαζεύουν οι προϊστάμενοι μετά από εργατικό ατύχημα για να συνεχίσουν τη δουλειά και να καλύψουν και το πόστο του νεκρού ή τραυματία συναδέλφου τους. Οι μνήμες άλλωστε από το εργατικό δυστύχημα του Οκτώβρη του 2010 που άφησε ένα συνάδελφό τους νεκρό και έναν ακόμα κατακαμμένο σε όλο το κορμί είναι νοπές. Περισσεύει η οργή και η αγανάκτηση για το εργοδοτικό έγκλημα στην ελληνική χαλιβουργία στον Ασπρόπυργο που άφησε πίσω του έναν εργάτη να χαροπαλεύει, έναν ακόμα με εγκάβματα στο 40% του κορμιού του και 2 ακόμα τραυματισμένους. Πώς να γυρίσεις με 500 ευρώ στο κάτεργο, αναρωτιούνται. Εργάζομαι στην εταιρεία 6 χρόνια. Εχθές δεχτήκαμε την απόλυσή μας, εγώ και ο αδερφός μου και άλλα 18 άτομα. Δουλεύουμε σε συνθήκες πολλές επικίνδυνες. Δεν ξέρουμε αν θα βγούμε ζωντανοί από αυτό το εργοστάσιο. Δουλεύουμε για ένα μεροκάμα το οποίο είναι μηδαμινό μπροστά στην παραγωγή που βγάζουμε. Δεν πάει άλλο. Οι συνθήκες που εργαζόμασταν άσχημες, δεν ξέραμε αν θα βγούμε ζωντανοί. Πέρσι κάηκε ένας συνάδελφός μας, σκοτώθηκε. Το περάσανε πολύ στα ψηλά. Δεν πάει άλλο. Μας κοροϊδεύουνε, μας τρομοκρατούνε. Κάτι πρέπει να γίνει. Δεν πρόκειται να γίνουνε. Οι 400 σχεδόν απεργοί δεν έχουν να συζητήσουν πολλά πράγματα σχετικά με το στόχο του αγώνα τους. Να επιστρέψουν στη δουλειά οι 34 απολυμμένοι χωρίς καμία κουβέντα για αλλαγή στις εργασιακές τους σχέσεις. Σταθερός ημερήσιος χρόνος εργασίας για όλους. Κανείς δεν έχει διάθεση να παζαρέψει πόσο θα χάσει. Η γενικότερη επίθεση στο εισόδημά τους ήδη έχει μειώσει την πραγματική αξία του μισθού τους τόσο που δεν δέχεται παραπέρα κούρεμα. Οι εργάτες βρίσκονται καθημερινά στην πύλη του εργοστασίου, δίπλα σε βαρέλια με ξύλα που καίνε για να περιφρουρήσουν την απεργία τους. Οι μαζικές τους συνελεύσεις και οι ομόφωνες αποφάσεις στέλνουν μηνύματα αποφασιστικότητας. Αυτός ο αγώνας θα τραβήξει μέχρι τη νίκη. Εκεί οι απολυμμένοι, εκεί και εκείνοι που δεν βρίσκονταν στις πρώτες λίστες της εργοδοσίας. Δεν χρειάστηκε να περάσουν πολλές μέρες απεργίας για να καταλάβουν οι εργάτες της χαλιβουργίας ότι ο αγώνας αυτός δεν αφορά μόνο τους ίδιους. Τα σωματεία που ανήκουν στη δύναμη του πανεργατικού αγωνιστικού μετώπου από την αρχή στο πλευρό
πλευρό τους. Διαδίδουν το μήνυμα των απεργών στους χώρους δουλειάς. Σιγά σιγά η πύλη της χαλιβουργίας μετατρέπεται σε σημείο συνάντησης του εργατόκοσμου που έχει αποφασίσει να σηκώσει το ανάστημά του στο κεφάλαιο και τους πολιτικούς του εκπροσώπους που σαρώνουν κάθε κατάκτηση. Στείνουν τείχος αντίστασης. 24 ώρα απεργία αύριο σε όλο το θριάσιο πεδίο. Ενωμένοι και αποφασισμένοι στον αγώνα Ο αγώνας των απεργών για εβδομάδες αποτελεί θέμα μόνο για το ριζοσπάστη και το 902 τηλεοπτικό και ραδιοφωνικό. Τα συμπεράσματα για το ποιος πραγματικά στέκεται στο πλευρό τους και ποιος όχι είναι εύλογα. Αυτό τον ηρωικό εργατικό αγώνα, σε συνθήκες που οι αστεί συνθλίβουν τη ζωή της εργατικής λαϊκής οικογένειας, τα αστικά μέσα μαζικής ενημέρωσης τον έχουν κυριολεκτικά θαμμένο. Δείγμα ότι η αστική ενημέρωση δεν είναι απλά εχθρική για το λαό, αλλά επικίνδυνη. Ο αγώνας των χαλιβουργών, η ταξική ενότητα και η αλληλεγγύη τρόμαξαν τους βιομήχανους. Γι' αυτό ο αγώνας τους δεν βρήκε ούτε ελάχιστο χώρο στα δελτία των αστικών καναλιών και των εφημερίδων τους. Χρειάστηκε να περάσουν σχεδόν 6 εβδομάδες απεργίας για να αντιληφθούν οι βιομήχανοι, ταυτόχρονα μεγαλοκαναλάρχες, ότι η επιρροή του αγώνα αυτού στους εργαζόμενους και τα φτωχά λαϊκά στρώματα έχει ξεπεράσει τις όποιες διαθέσεις των μέσων και των αφεντικών τους. Ακόμα και σε πρωινές εκπομπές, τις επωνομαζόμενες και ποικίλης ύλης, καλεσμένοι προκαλούν αναστάτωση στα πάνελ με αναφορές στον αγώνα των απεργών. Τι ξέρετε για τη χαλιβουργική? Εγώ τίποτα. Blackout. Κανενάς, τίποτα? Όχι. Κανενάς. Είναι σε απεργία. Είναι σε απεργία εδώ και πάρα πολλές μέρες. Μπράβο. Από τη στιγμή λοιπόν που τα παιδιά κάνουν αυτό το πράγμα και καταφέρουν και κρατάνε, για μένα είναι αυτή τη στιγμή ο μοναδικός πόλος αγώνα που μπορεί να μας δώσει το παράδειγμα για τη συνέχεια. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνουν. Αν καταφέρουν τα παιδιά να κάνουν κάτι, θα δώσουν βοήθεια σε όλο τον κόσμο. Και ψυχολογικό και στο ψυχολογικό τομέα και ουσιαστικά. Στην πύλη της χαλιβουργίας αρχίζει να φαίνεται η πραγματική απήχηση του αγώνα. Δεν αργούν οι πρώτες εκδηλώσεις αλληλεγγύης. Οι εργαζόμενοι στον επισιτισμό και τον τουρισμό στείνουν στο κρύο του ασπροπύργου τσουκάλια με ζεστή φασολάδα για τους απεργούς και τους αλληλέγγυους εργάτες. Η απεργία των χαλιβουργών γίνεται μέρα με τη μέρα θέμα συζήτησης σε κάθε σπίτι λαϊκής οικογένειας. Σχολεία μετά από κάλεσμα του συντονιστικού τους φτάνουν στη χαλιβουργία, πραγματοποιούν συλλαλητήριο στους δρόμους της Ελευσίνας παρά τις απαγορεύσεις διευθυντών και καθηγητών και τις απειλές για αποβολές και απουσίες. Το σύνθημά τους στέλνει το μήνυμα: μάθημα μας κάνουν οι χαλιβουργοί και όχι της κυβέρνησης οι υποτακτικοί. Οι δυνάμεις του μετώπου αγώνα σπουδαστών σε όλα τα πανεπιστήμια και ΤΕΗ καλούν γενικές συνελεύσεις και προτείνουν ψήφισμα αλληλεγγύης για τους απεργούς αλλά και έμπρακτη βοήθεια στον αγώνα τους. Συνδικάτα και ομοσπονδίες της δύναμης του πανεργατικού αγωνιστικού μετώπου με εξορμήσεις στους χώρους δουλειάς ενημερώνουν τους συναδέλφους τους για το μεγάλο αγώνα που δίνεται στον Ασπρόπυργο ενάντια στην κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων. Κάνουν τον αγώνα των χαλιβουργών υπόθεση όλης της εργατικής τάξης. Σωματεία από όλη τη χώρα καταφθάνουν στην παραλία Ασπροπύργου. Οι εργαζόμενοι στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης φέρνουν τα γάλατα που δικαιούνται λόγω του αμφιγεινού της εργασίας τους στους απεργούς. Εργαζόμενοι μεγάλων ξενοδοχείων, παίρνοντας δύναμη από τον αγώνα των απεργών της χαλιβουργίας, απορρίπτουν με τη σειρά τους αντίστοιχες απαιτήσεις των μεγαλοξενοδόχων για μειωμένα ωράρια και μισθούς. Απλήρωτοι εργαζόμενοι μαζεύουν ό,τι μπορούν και το προσφέρουν στους χαλιβουργούς. Άνεργοι περνούν για να προσφέρουν από το πενιχρό επίδομά τους ενίσχυση στους απεργούς. Η Πανελλαδική Αντιμονοπολιακή Συσπήρωση Επαγγελματοβιοτεχνών και Εμπόρων καλεί σε ολόπλευρη στήριξη των απεργών. Αυταπασχολούμενοι και μικροεπαγγελματίες σπέβδουν να ενισχύσουν τους απεργούς με ό,τι μπορούν από τα πετσοκομμένα από τους φόρους εισοδήματά τους. Οι μικρομαγαζάτορες γνωρίζουν ότι αν εξαθλιωθούν οι εργάτες, ούτε τα δικά τους καταστήματα θα έχουν δουλειά. Αγρότες που συσπηρώνονται στην Παναγροτική Αγωνιστική Συσπήρωση φτάνουν από κάθε περιοχή της Ελλάδας, φορτωμένοι με τα προϊόντα που παράγουν για να τα προσφέρουν στους απεργούς. Σύλλογοι μέλη της Ομοσπονδίας Γυναικών Ελλάδας και αυτοί στην πύλη. Χιλιάδες ευρώ μαζεύονται και προσφέρονται στους απεργούς για να μην πεινάσει καμία οικογένεια, για να μην λυγίσει κανένας κάτω από το βάρος της πολυήμερης απεργίας. Οι λαϊκές επιτροπές Δήμων και Συνοικιών της Αττικής φτάνουν η μία μετά την άλλη στη χαλιβουργία. Το Σωματείο από την πλευρά του παίρνει μέρος στη συγκρότηση της Λαϊκής Επιτροπής Ελευσίνας. Η κουβέντα που άκουγαν οι χαλιβουργοί από ανθρώπους που απλά σταματούσαν για να τους δηλώσουν τη συμπαράστασή τους ατσάλωσε, ώστε ούτε στιγμή να μην σκεφτούν να γυρίσουν πίσω με κουτσουρεμένα τα δικαιώματά τους. Το θεατρικό που έστησαν η Ελένη Γερασιμίδου και ο Αντώνης Ξένος στο ελασματουργείο ένα βράδυ με τσουχτερό κρύο του ζέστανε. Είπαμε να καταναλώνουμε λιγότερα από όσα παράγουμε, δεν το είπαμε? Εμείς παράγουμε τίποτα. Απολυμμένοι. Άρα εκτός παραγωγής. Τι απαιτήσεις να έχουμε δεν μας παίρνει. Βοηθάμε και στην ανόρθωση της οικονομίας. Λες δεν την αναγνωρίσουνε τη συμβολή μας
Και να μας καλέσετε σε κανένα δείπνο. Πεινάω. Συκοφαντικές δυσφημίσεις. Πεινάω σου λέω. Δημιουργία εντυπώσεων για δημαγωγικούς σκοπούς. Πεινάω. Καταλήγει στους θεσμούς. Α, τόσο πολύ. Άιντε, μία από τις καλύτερες μέρες μας τελειώνει. Πού γουστάρεις απόψε? Ελευσίνα. Και γιατί Ελευσίνα? Τότε να είναι Ασπρόπυργος. Ασπρόπυργος, να γίνουμε πολλοί, να ζεσταθούμε. Ένας συνταξιούχος φτάνει στην πύλη για να τους χαρίσει μια έκδοση για τη μεγαλειώδη νικηφόρα απεργία των εργαζομένων της Λάρκο το 1977 και προκαλεί ρίγη συγκίνησης. Η φουρνάρισα Θεία Αρχόντο, που ανατακτά χρονικά διαστήματα καταφτάνει με φαγητό, στρώνοντας τραπέζι στους απεργούς, τους δίνει κουράγιο. Να κρατηθείτε, να κρατηθείτε. Όλος ο κόσμος είναι μαζί σας. Τα παραδείγματα δεν έχουν τελειωμό. Θέλαμε να εκφράσουμε την παράστασή μας σε αυτό το δύσκολο αγώνα κάνετε. Αν ζούσε ο πατέρας μας θα ήταν και αυτό σίγουρα δίπλα σας. Ο αγώνας των Χαλιβουργών από τις πρώτες μέρες ξεπέρασε τα όρια του Θριασίου, έπειτα της Αττικής και μετά τα όρια της χώρας. Ξένοι συνδικαλιστές έφτασαν στην πύλη της Χαλιβουργίας. Τα μηνύματα από εργατικά σωματεία και από εργατικά και κομμουνιστικά κόμματα του εξωτερικού έρχονταν το ένα μετά το άλλο. Ξεχωριστή στιγμή όταν δεκάδες αντιπρόσωποι κομμουνιστικών και εργατικών κομμάτων από όλο τον κόσμο επισκέπτονται τη Χαλιβουργία στο περιθώριο της 13ης Διεθνούς Συνάντησης της Αθήνας, δηλώνοντας την αμέριστη συμπαράστασή τους στους απεργούς. This government had an idea and Parliament made it law. Seems like it's illegal to fight for the union anymore. And which side are you on, boys? Which side are you on? Which side are you on, boys? Which side are you on? Οι εργάτες της Χαλιβουργίας έχουν επιλέξει καιρό πριν το ξέσπασμα της απεργίας τους να συμπορευτούν με το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο, απορρίπτοντας τις συμβιβασμένες πλειοψηφίες τόσο του Εργατικού Κέντρου Ελευσίνας όσο και της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εργαζομένων Μετάλλου. Οι εξελίξεις δικαίωσαν τη στάση και την επιλογή τους. Αμφότερα, τα δευτεροβάθμια συνδικαλιστικά όργανα είδαν με μισό μάτι τον αγώνα των Χαλιβουργών. Συνειδητά, αφού η θέση των πλειοψηφιών τους είναι στο πλάι των αφεντικών τους. Άλλωστε, η εφαρμογή όλων των αντεργατικών μέτρων φέρει φαρδιά πλατιά και τη δική τους υπογραφή. Συνήθως στο όνομα της κοινωνικής συνένεσης, της ανταγωνιστικότητας και του ρεαλισμού. Και αυτή τη φορά τα ίδια έκαναν. Απ' την αρχή προσπάθησαν να πλαγιοκοπήσουν και να υπονομεύσουν τον ταξικό προσανατολισμό του αγώνα, επιχειρώντας να πείσουν τους απεργούς να παζαρέψουν πόσα από τα δικαιώματά τους θα χάσουν. Κάτω από τη συνεχή πίεση των δυνάμεων του ΠΑΜΕ, Εργατικό Κέντρο και η Ομοσπονδία Μετάλλου αποφάσισαν για πρώτη φορά να εμφανιστούν με τρίωρη στάση εργασίας στο Θριάσιο και το Μέταλλο αντίστοιχα στις 24 Νοέμβρη, και ενώ οι απεργοί συμπλήρωναν ήδη 25 μέρες σκληρής μάχης. Οι απεργοί εργάτες καλούν το Εργατικό Κέντρο να κηρύξει πανθριασιακή απεργία και εκεί οι μάσκες πέφτουν. Η πλειοψηφία της Πάσκες στο Εργατικό Κέντρο επιτίθεται στους απεργούς, ενώ επιχειρεί να κολυσιεργήσει με προτάσεις για επιτροπές που θα περιοδεύσουν στους χώρους δουλειάς για να αφουγκραστούν δήθεν τις αγωνίες των εργαζομένων. Η κατακραυγή και η πίεση των απεργών όμως δεν τους αφήνει επιλογές και το Θριάσιο νεκρώνει στις 13 Δεκέμβρη. Με ακόμα περισσότερο θράσος, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Μετάλλου απευθύνει κηρύγματα ητοπάθειας και υποταγής, κάνοντας λόγο για τυφλή σύγκρουση. Πιστεύετε ότι τραβάνε οι κινητοποιήσεις πλέον? Πιστεύετε? Δεν υπάρχουν άλλες μορφές αγώνα? Δεν θα πρέπει να καθορίσουμε κάτι άλλο? Για πείτε μου. Πιστεύαμε ότι αν ανακληθούν οι 35 απολύσεις, πραγματικά θα γινόταν ένας γόνιμος διάλογος, το οποίο θα εξέβρισκε λύσεις στα περαιτέρω προβλήματα των συναδέλφων μας. Είναι δυνατόν να υπάρχει αυτή η τυφλή σύγκρουση με 400 οικογένειες? Αντίστοιχη, αν όχι χειρότερη, η στάση της πλειοψηφίας στο Εργατικό Κέντρο του Βόλου. Η πλειοψηφία της Πάσκε παίζει και εκεί το ρόλο της. Με όλα τα μέσα θέλει να παγιδεύσει τους εργαζόμενους στα εκβιαστικά διλήμματα της εργοδοσίας. Αυτό που έχει πρωτεύον σημασία είναι να δούμε τα στοιχεία ακριβώς, κατά πόσο δικαιολογείται δηλαδή αυτή η αντίδραση, η κατεύθυνση της εταιρείας συγκεκριμένης, και από εκεί και πέρα να καθίσουμε στο τραπέζι για να δούμε ακριβώς, όχι τώρα, δεν θα μιλήσουμε τώρα για τις απολύσεις και τη μείωση. Οι
Οι απεργοί δεν επαναπαύονται ούτε στιγμή σε αυτά που έχουν κατακτήσει με την απεργία τους. Τη νίκη δηλαδή που έχουν σημειώσει στη συνείδηση τη δική τους αλλά και του συνόλου της εργατικής τάξης ως εκείνοι που δεν λύγησαν, που ύψωσαν το αντάστημά τους στην επίθεση του μεγαλοβιομήχανου Μάνεση. Από την πρώτη στιγμή συζητούν και σχεδιάζουν τα βήματά τους, οργανώνουν τον αγώνα τους με ξεκάθαρο το στόχο. Δημιουργούν 3 επιτροπές. Την Επιτροπή Αγώνα, η οποία αναλαμβάνει τις εξορμήσεις των απεργών στα εργοστάσια του ομίλου στο Βόλο και σε άλλους χώρους δουλειάς. Την Επιτροπή Γυναικών των Απεργών, η οποία χρεώνεται να λύσει προβλήματα της καθημερινότητας που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες των απεργών, αλλά και την Επιτροπή Αλληλεγγύης και Συμπαράστασης, που επιφορτίζεται με τη διανομή της οικονομικής ενίσχυσης και των τροφίμων στους απεργούς. Όλες οι επιτροπές λειτουργούν καθημερινά. Η Επιτροπή Αγώνα δεν έλειψε ούτε εβδομάδα από το Βόλο. Συγκρούστηκε με τη συμβασμένη ηγεσία του Σωματείου του Βόλου, μίλησε εργάτη τον εργάτη για να τους καλέσει όλους να πάρουν θέση στο πλευρό των απεργών. Ο αγώνας αυτός που κάνουμε εμείς είναι και για τους συναδέλφους στο Βόλο. Δεν ενδιαφέρουμε, δεν είμαστε Βόλος Αθήνα, είμαστε όλοι εργαζόμενοι και πρέπει να ενισχύσουμε αυτόν τον αγώνα. Η Επιτροπή Γυναικών απέτησε από τα φροντιστήρια των παιδιών να μην πληρώσουν για όσο διαρκέσει η απεργία. Ανέλαβε δράση πλάι στις λαϊκές επιτροπές που εντωμεταξύ ξεφύτρωναν σαν τα μανιτάρια στις γειτονιές για να μην πληρωθούν τα χαράτσια, για να σηκωθεί και εκεί το κύμα της αλληλεγγύης στους απεργούς εργάτες της χαλιβουργίας. Με τις ανακοινώσεις του Σωματείου, με τις αποφάσεις και τα ψηφίσματα των συνδικάτων, των συλλόγων, των φορέων, ενημερώνουμε άνθρωπο τον άνθρωπο, εργάτη τον εργάτη, στις γειτονιές, στα σχολεία, σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε κλάδο. Γινόμαστε η φωνή των χαλιβουργών. Η Επιτροπή Αλληλεγγύης και Συμπαράστασης έχει ίσως το μεγαλύτερο φόρτο εργασίας. Μοιράζει την οικονομική ενίσχυση και τα τρόφιμα με προτεραιότητα τους πολύτεκνους, έπειτα τους τρίτεκνους και μετά όλους τους υπόλοιπους. Κάθε 2-3 μέρες θα ανακοινώνουμε εδώ στην πύλη που βρισκόμαστε καθημερινά πότε θα διανέμουμε τα τρόφιμα. Προηγούνται οι πολύτεκνοι βεβαίως, δίνουμε εκεί το βάρος. Με περισσότερα τρόφιμα, υπάρχουν κάποιοι κατάλογοι αξιοκρατικά. Οι απολύσεις εργαζομένων της Χαλιβουργίας Ελλάδος έφτασαν τις 50 στις 2 Δεκέμβρη και στις 9 Γενάρη του νέου έτους τις 65. Αυτή είναι η απάντηση της εργοδοσίας. Πλέον βλέπουμε ότι δεν είμαστε εμείς φοβισμένοι, αλλά ο κύριος Μάνεσης. Πάμε πάντα αδερφέ μου, μην κάνεις κάτι, το έχω αχτή να περάσω από το σειρματίνο δάχτη και τον ήλιο. Να θάμπωσω για λίγο, να μην με σπάρουν χαμπάρι όσο θα ανοίγω και θα πλήγω. Όλοι οι απεργοί θεωρούν τους εαυτούς τους απολυμμένους και αρνούνται να επιστρέψουν για δουλειά στις συνθήκες που ετοιμάζουν οι βιομήχανοι με τη βοήθεια του πολιτικού τους προσωπικού και του εργοδοτικού συνδικαλισμού. Συνεχίζουμε. Δεν κάνει αυτός πίσω, δεν κάνουμε και εμείς πίσω. Η δράση δεν περιορίζεται στο εργοστάσιο. Συνεχής η κινητοποίηση στην Ελευσίνα, κάθε συνάντηση με το Υπουργείο Εργοδοσίας, όπως οι ίδιοι το αποκαλούν, συνοδεύεται από πορείες των απεργών στο κέντρο της πόλης. Οι συναυλίες δεν έχουν πάψει στην πύλη της Χαλιβουργίας παρά τα εξώδικα του ιδιοκτήτη, ενώ ήδη έχουν διοργανωθεί 2 ποδοσφαιρικοί αγώνες για τους απεργούς, στον έναν εκ των οποίων συμμετείχαν και οι ίδιοι. Το κύμα της Διεθνούς Αλληλεγγύης δεν σταμάτησε ούτε λεπτό. Εκπρόσωποι συνδικάτων της δύναμης της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας βρίσκονταν συχνά πυκνά στην πύλη της Χαλιβουργίας, ενώ στην Κύπρο διοργανώθηκε ακόμα και συναυλία από την Παγκύπρια Εργατική Ομοσπονδία και τουρκοκυπριακά συνδικάτα. Το έλεγε το σύνθημά τους. Στην πύλη του εργοστασίου γιόρτασαν τα Χριστούγεννα με τις οικογένειές τους, εργάτες και μαθητές που βρίσκονται στο πλευρό τους. Γιόρτασαν στην πύλη του εργοστασίου που μέχρι το τέλος του Οκτώβρη έβγαζε με τα κομμάτια του στα εκατομμύρια του επιχειρηματία. Και από τότε μετατράπηκε σε κάστρο αγώνα και αντίστασης που αντίστοιχό του χρόνια είχε να δει το εργατικό λαϊκό κίνημα. 500 την ημέρα παίρνω τζιβαέρι. Να πάρουμε 500 ευρώ, να κάνουμε τι? Εγώ θέλω 600 μόνο γραμμάτιο του σπιτιού. Εκείνος θέλει να σώσει τα εκατομμύρια του. Εμείς θέλουμε να σώσουμε τον πενιχρό μισθό και την αξιοπρέπειά μας. Καλύτερα να πεινάω και να έχω τη σωματική μου ακερότητα σίγουρη, πάω να πάω στην κόλαση μέσα
και να μην ξέρω αν θα ξαναγυρίσω πάλι σπίτι μου για 500 ευρώ το μήνα που θέλει ο κύριος Μάνεσης και ο κάθε Μάνεσης. Δεν δεχόμαστε ούτε 5ωρο ούτε άλλες απολύσεις. Δεν φοβόμαστε πλέον τίποτα. Είμαστε ήδη όλοι απολυμμένοι. Όχι 103 να κάνει, δεν μας ενδιαφέρει. Είμαστε όλοι εδώ πέρα και όλοι μαζί θα πούμε μέσα. Οι χαλιβουργίδες κύβουν το κεφάλι, μέμα και υδρότα λιώνουν τα τσάλι. Εργάτης τιμημένος όπως όλοι οι εργάτια και τεχνίτης ξακουσμένος αμάν αμάν, αχ λεοντάρι στη δουλειά. Η αλλαγή του χρόνου βρήκε τους χαλιβουργούς εκεί, στην πύλη του εργοστασίου της ελληνικής χαλιβουργίας, μαζί με τις γυναίκες, τα παιδιά τους, συγγενείς, εκπροσώπους σωματείων, συλλόγων, φορέων, ανθρώπων των λαϊκών στρωμάτων κάθε ηλικίας, που δεν έπαψαν ούτε στην αλλαγή του νέου χρόνου να εκφράζουν την αλληλεγγύη τους με κάθε τρόπο και να δίνουν δύναμη στους απεργούς να συνεχίσουν. Φέτος για μας εδώ πέρα είναι μια ιδιαίτερη πρωτοχρονιά. Κι άμα τα πάρω φόρα, θα σας τριμάξω σκλωτιά στην άλλη φόρα. Άμα τα πάρω, δεν θα μπορέσουν δυο δημιουργίες από μένα με βολέψουν. Κι έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι, κρύβομαι μέσα μου και κάνω πανικό. Έτσι πλανιέμαι, έτσι ξεχνιέμαι, τη φαντασία μου χορεύω στο κενό. Με πολύμορφες εκδηλώσεις αλληλεγγύης, μαζικοί φορείς έδιναν κουράγιο στους απεργούς. Γνωστοί καλλιτέχνες βρέθηκαν στην πύλη του εργοστασίου για να εμψυχώσουν με ένα τραγούδι τους τους χαλιβουργούς. Δείχνετε ένα ήθος και ένα δρόμο για όλη την εργατική τάξη και όλη τη διανόηση. Που εσείς δεν τους αντέχετε, μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχο στο φόνο δεν θα με έχετε. Κανείς δεν θα περάσει, κάλλιο να πάμε όλοι μετανάστες. Στη χαμένη σου ζωή, το όνειρο σου ανασταίνω και το κάθε σου γιατί, το όνειρο σου ανασταίνω. Η αποφασιστικότητα των απεργών, η οργάνωση και η ενότητά τους, αλλά και η ταξική αλληλεγγύη που εκφράστηκε με κάθε τρόπο στο μεγάλο απεργιακό τους αγώνα, έφερε το Μάνεση σε δινή θέση. Σε μία από τις πολλές τριμερείς συναντήσεις στο Υπουργείο Εργασίας, ο ιδιοκτήτης της χαλιβουργίας έμοιαζε έτοιμος να κάνει πίσω σε όλες του τις αξιώσεις, ώστε να γυρίσουν οι εργάτες στη δουλειά τους. Συμφώνησε να πάρει πίσω το μέτρο της 5ωρης εργασίας, όμως σε ό,τι είχε να κάνει με τις ανακλήσεις των απολύσεων, αρνήθηκε οποιαδήποτε κουβέντα για επαναπρόσληψη περισσότερων από 15. Αρνήθηκε ακόμα και όταν ο Υπουργός Εργασίας του υποσχέθηκε μια σειρά ευνοϊκές ρυθμίσεις μέχρι και να επιδοτήσει την εταιρεία για την επαναπρόσληψη των απολυμένων. Κλιμακώνουμε! Αγώνας! Αγώνας! Και πάλι αγώνας! Περίμενε ο Μάνεσης ότι η μπλόφα του αυτή θα έσπαγε το συμπαγές μέτωπο των απεργών. Πως κάτω από την πίεση του πολύμερου αγώνα και των δυσκολιών και με δόλωμα τη μισοσυμφωνία, οι εργαζόμενοι θα έσπαγαν την απεργία τους. Οι απεργοί όμως δεν δίστασαν στιγμή. Είπαν από την πρώτη μέρα επαναπρόσληψη όλων των απολυμένων και δεν εννοούσαν τίποτα λιγότερο. Αντί λοιπόν ο ιδιοκτήτης της χαλιβουργίας να σβήσει τη φωτιά της απεργίας, τη φούντωσε ακόμα περισσότερο. Η οργή των εργατών της χαλιβουργίας για τα κόλπα της εργοδοσίας ενίσχυσε ακόμη περισσότερο τη συνειδητή απόφαση κλιμάκωσης του αγώνα τους μέχρι τη νίκη. Με τη δύναμη της απήχησης της απεργίας τους μέσα και έξω από τη χώρα, έσυραν με σύμμαχό τους τις ταξικές δυνάμεις, τα εργατικά κέντρα του Λεκανοπεδίου, να πάρουν απόφαση για πανατική απεργία στις 17 Γενάρη. Την απόφαση αυτή, οι δυνάμεις του κυβερνητικού και εργοδοτικού συνδικαλισμού την υπονόμευσαν με κάθε τρόπο. Την ώρα που οι ίδιες, η ΠΑΣΚΕ, η ΔΑΚΕ και η Αυτόνομη Παρέμβαση ψήφιζαν υπέρ της απεργίας σε επίπεδο διοίκησης των εργατικών κέντρων, στα σωματεία είτε ανέτρεπαν την ψήφο τους αυτή, είτε τη μετέτρεπαν σε ολιγόρες στάσεις εργασίας. Παρά τη στάση των πλειοψηφιών των εργατικών κέντρων και κόντρα στις διαθέσεις τους, η απεργία πέτυχε. Χιλιάδες εργάτες νέκρωσαν μεγάλους χώρους δουλειάς για να δηλώσουν τη συμπαράστασή τους στους ηρωικούς απεργούς, αλλά και για να ξεκαθαρίσουν ότι δεν πρόκειται να παραχωρήσουν τα δικαιώματά τους αμαχητοί.
Την ώρα που ο αγώνας των χαλιβουργών στην Αθήνα έδινε παράδειγμα και οι εστίες αντίστασης πολλαπλασιάζονταν, ο Μάνεσης με τη βοήθεια του Εργοδοτικού Σωματείου της Χαλιβουργίας του Βόλου προσπαθούσε να ελαχιστοποιήσει τα προβλήματα που του δημιουργεί η απεργία στο εργοστάσιο του Ασπρόπυργου, δημιουργώντας απεργοσπαστικό μηχανισμό που θα έβγαζε ένα κομμάτι της παραγωγής που χάθηκε στον Ασπρόπυργο. Έτσι, παρότι οι εργάτες των εργοστασίων του Βόλου και του Βελεστίνου εξαναγκάστηκαν να βάλουν την υπογραφή τους στο βάρβαρο πεντάωρο και την ανάλογη μείωση του μισθού τους, τώρα δούλευαν 12 ώρα για να βγάλουν την παραγωγή. Να πλουτίζει τα αφεντικό της επιχειρήσεως, λέγε σκίζεσαι, πες το ναι ανεφαντηρήσεως. Ναι στο πεντάωρο. Το Συνδικάτο Μετάλλου Μαγνησίας Μίτσος Παπαρίγας, στο πλαίσιο της κλιμάκωσης της αλληλεγγύης στους εργάτες της Χαλιβουργίας, κηρύσσει απεργία στα εργοστάσια του κλάδου στις 12 του Γενάρη. Οι απεργιακές φρουρές των εργατών βρίσκονται από τα χαράματα έξω από τα εργοστάσια του Μάνεση. Επιστρατεύονται το Εργοδοτικό Σωματείο, βουλευτές και πολιτευτές της περιοχής για να ρίξουν ανάθεμα στους απεργούς και να εξάρουν το βιομήχανο και την υγιή του επιχείρηση. Στο εργοστάσιο φτάνουν και οι δυνάμεις καταστολής για να συνδράμουν στο σπάσιμο της απεργίας. Δεν τους περνάει όμως, η απεργία πετυχαίνει. Το Συνδικάτο Μετάλλου Μαγνησίας παίρνει νέα απόφαση για απεργία στις 17 του Γενάρη, μέρα και της φανατικής απεργίας. Οι ταξικές δυνάμεις κάνουν πρόταση και στη διοίκηση του Εργατικού Κέντρου του Βόλου να μετατρέψει την απεργία σε πανεργατική για την περιοχή. Εκεί όμως οι μάσκες πέφτουν και πάλι. Πάσκε και Δάκε απορρίπτουν να συζητηθεί την πρόταση, ενώ ο εκπρόσωπος της αυτόνομης παρέμβασης επιδιώκει να τεκμηριώσει την αρνητική του ψήφο, λέγοντας πως οι απεργίες αυτή την περίοδο συμφέρουν τους εργοδότες. Η ίδια η ζωή αναιρεί τους ισχυρισμούς του συνδικαλιστή του ΣΥΡΙΖΑ, καθώς ο ιδιοκτήτης της Χαλιβουργίας, το Εργοδοτικό Σωματείο, το Σωματείο των Φορτηγατζίδων της περιοχής, οι δυνάμεις καταστολής στείλουν ένα πρωτοφανές σόου στην πύλη της Χαλιβουργίας του Βόλου, ώστε να σπάσουν την απεργία και να ρίξουν λάσπη στους απεργούς εργάτες Ασπρόπυργου και Βόλου. Διαμαγείας μπροστά στην πύλη ένα τεράστιο πανό, το οποίο έγραφε «Όχι στο φασισμό του πάμε». Βάλανε γύρω στους 40 ματατζίδες δεξιά-αριστερά, μην μπορεί να πλησιάσει κανένας. Φέρανε 3 κανάλια, ταινίσανε τον γραμματέα να κάνει δηλώσεις. Είμαστε οι εργάτες που θέλουν να παραμείνει το εργοστάσιο ανοιχτό από εδώ και από εκεί το πάμε που θέλει να κλείσει ακόμα ένα υγιές εργοστάσιο στο Βόλο. Μιλάγαμε με τον κόσμο, εγώ θα μην τραβάγα, να μην μας μιλάνε. Προσπαθούν να μας χωρίσουν. Δεν το έχουν καταφέρει. Και πάλι όμως οι μηχανές δεν παίρνουν μπρος. Όσο και αν προσπάθησαν οι εργοδοτικοί συνδικαλιστές, οι εργάτες της Χαλιβουργίας του Βόλου συζήτησαν με τους απεργούς συναδέλφους τους του Ασπρόπυργου, τους μίλησαν για την τρομοκρατία και τις απειλές του Μάνεση και του Εργοδοτικού Σωματείου. Πάλι του εργατικού λαϊκού κινήματος όλο το προηγούμενο διάστημα, που σε πολλές περιπτώσεις ξεπέρασε τις δυνάμεις του εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού, αλλά και η απεργία της Χαλιβουργίας του Ασπρόπυργου, με την αποφασιστικότητα των εργαζομένων, την ενότητα και την οργάνωση του αγώνα τους, δεν θα μπορούσε να μείνει αναπάντητη από το κεφάλαιο, τους πολιτικούς του εκπροσώπους, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Γιατί αν σήμερα ζητάνε να μπείτε με 500 ευρώ μέσα, αύριο θα σας πούνε να μπαίνετε και να πληρώνετε κιόλας. Η νέα δανειακή σύμβαση που ετοιμάζεται να υπογράψει η κυβέρνηση του Μαύρου Μετώπου, τα νέα ακόμα πιο βάρβαρα αντεργατικά μέτρα που φέρνουν, χρειάζονται τη μεγαλύτερη δυνατή συνένεση. Έτσι, η πλειοψηφία της ΓΕΣΕΕ πηγαίνει σε ένα ακόμα διάλογο απάτη για να παζαρέψει πόσα θα χάσουν οι εργαζόμενοι στο όνομα της ενίσχυσης της ανταγωνιστικότητας του κεφαλαίου και της ανάπτυξης της κερδοφορίας του. Οι εκπρόσωποι του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας πετούν τόνους λάσπης σε κάθε αγωνιστική κινητοποίηση, μιλώντας για συντεχνίες που θέλουν να διατηρήσουν τα προνόμια τους και δηλώνοντας τη στήριξή τους σε κάθε απεργοσπαστικό μηχανισμό, ενώ τα αστικά μέσα μαζικής ενημέρωσης προσπαθούν να τρομοκρατήσουν τους εργαζόμενους με άρθρα για τους αγώνες που κλείνουν τα εργοστάσια. Το Υπουργείο Εργασίας και η κυβέρνηση έκαναν από την αρχή σαφές ότι βρίσκονται στο πλευρό του εργοδότη Μάνεση. Η εργοδοσία, καλός ή κακός, έχει στα χέρια της αυτή τη στιγμή πάρα πολλά όπλα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα το έχουν οι εργαζόμενοι που είναι σε απεργία, που είναι απλήρωτοι. Οι εργοδότες έχουν και άλλες δυνατότητες. Παίρνουν τα λεφτά τους, τα επανδύουν αλλού, κάνουν άλλα πράγματα. Στο πλαίσιο της απόφασής τους για κλιμάκωση της πάλης τους και άπλωμα του αγώνα τους, οι απεργοί εργάτες ξεκίνησαν σειρά εξορμήσεων σε μεγάλους χώρους δουλειάς του μετάλλου και όχι μόνο. Οι απεργοί στάθηκαν στις πύλες του εργοταξίου της Πετρόλα για να μιλήσουν με τους χιλιάδες εργάτες, στα ελληνικά πετρέλαια και την Πεσσινέ.
Στη Λάρκο, όπου οι εργαζόμενοι δέχονται την επίθεση κυβέρνησης και εργοδοσίας με μειώσεις των μισθών τους ως και 25% και μάλιστα με αναδρομική ισχύ. Τους κάλεσαν να πάρουν την υπόθεση της υπεράσπισης των δικαιωμάτων τους στα χέρια τους, με γενικές συνελεύσεις να πάρουν απόφαση να βαδίσουν στα αγωνιστικά χνάρια των χαλιβουργών, ξεπερνώντας τον εργοδοτικό και κυβερνητικό συνδικαλισμό που σπέρνει αυταπάτες για δικαστικές αποφάσεις που θα δώσουν λύσεις στα προβλήματα και θα ακυρώσουν την επίθεση της εργοδοσίας για να φθηνίνει η εργατική δύναμη. Είμαστε οι εργάτες, χτίζουμε εμείς τη λευτεριά. Βρέθηκαν δίπλα στους εργάτες στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη του περάματος στις κινητοποιήσεις τους. Στάθηκαν στο πλευρό των συναδέλφων τους στην Intracom Defense που ξεκίνησαν κινητοποιήσεις για να αποκρούσουν τα ίδια ακριβώς μέτρα που θέλει να περάσει ο Μάνεση στα εργοστάσια του. Σπύριζε παπρικά, μόλις χαράζει, οι εργάτες τρέχουν γιατί... Οι εργάτες της χαλιβουργίας συμπληρώνουν την ώρα που ολοκληρώνεται αυτό το βίντεο 100 μέρες απεργίας, με ψηλά το κεφάλι, αποφασισμένοι και ενωμένοι να συνεχίσουν μέχρι τη νίκη το σκληρό και πολύμηνο αγώνα τους. Συνειδητοποιούν κάθε μέρα και περισσότερο ότι ο αγώνας τους βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των αγώνων της εργατικής τάξης όλης της χώρας και πως η δική τους απεργία έδωσε το έναυσμα για το ξέσπασμα μιας σειράς αγωνιστικών κινητοποιήσεων σε χώρους δουλειάς που δέχονται ανάλογη επίθεση. Οι αλουμινοβιομηχανίες του Περιστερίου, Λουκίσας, Ρωμανάς, Μιλωνάς, Αλουμινέξ, ο Σεβισέ, η 3Ε εκτυπωτική, τα πολυκαταστήματα Νότος, η Intracom, η Αριάδνη στην Κρήτη είναι μονάχα λίγα από τα παραδείγματα. Η πολυήμερη απεργία αποτελεί ήδη μια μεγάλη παρακαταθήκη και ένα φωτεινό παράδειγμα για όλους τους εργαζόμενους, κόντρα σε κάθε είδους κηρύγματα και αντιλήψεις ταξικού συμβιβασμού, συνένεσης και υποταγής. Απόδειξε στην πράξη τη μεγάλη αξία και την τεράστια δύναμη της ταξικής ενότητας και αλληλεγγύης. Έκανε ακόμη περισσότερο φανερό ότι η ενιαία ταξική επίθεση των εργοδοτών απαιτεί την ενιαία και ταξική αντεπίθεση των εργατών. Έκανε και κάνει ακόμα πιο επιτακτική την ανάγκη να μεταλαμπαδευτεί η αγωνιστική φωτιά της χαλιβουργίας σε κάθε εργοστάσιο και χώρο δουλειάς. Να ξεπεραστούν και να καταδικαστούν οι κάθε λογής εκπρόσωποι του κυβερνητικού και εργοδοτικού συνδικαλισμού, τα κόμματα της πλουτοκρατίας, τα ψέματα, οι αυταπάτες και οι εκβιασμοί με τους οποίους παγιδεύουν τους εργαζόμενους. Να δυναμώσουν αποφασιστικά το ΠΑΜΕ, να πολλαπλασιαστούν οι επιτροπές αγώνα στους χώρους δουλειάς και τους κλάδους, οι πολύμορφες αγωνιστικές πρωτοβουλίες και πάνω απ' όλα στη φάση αυτή να γίνει ακόμη περισσότερο ισχυρό το κίνημα αλληλεγγύης στους ηρωικούς απεργούς της χαλιβουργίας. Ο αγώνας τους είναι αγώνας του κάθε εργάτη και συνολικά της εργατικής τάξης. Είναι μονόδρομος για τους εργαζόμενους, τους αυταπασχολούμενους, τη φτωχή αγροτιά, τη νεολαία και τις γυναίκες, η κλιμάκωση του αγώνα και η διεύρυνση της κοινωνικής συμμαχίας, η συγκρότηση ενός ενιαίου ταξικού μετώπου που θα μπορέσει να πετύχει όχι μόνο να βάλει φρένο και να κουρελιάσει όλα τα αντεργατικά μέτρα που πέρασαν το προηγούμενο διάστημα και σχεδιάζονται για το επόμενο, αλλά και να παλέψει για την ανατροπή της εξουσίας των μονοπωλίων, για την εργατική λαϊκή εξουσία, την κοινωνικοποίηση των μέσων παραγωγής και κεντρικά σχεδιασμένη οικονομία με ανάπτυξη όλων των παραγωγικών δυνάμεων προς όφελος του λαού, για να εξαλειφθεί η ανεργία, να εξασφαλιστούν μισθοί και δικαιώματα για όλους στο ύψος των σύγχρονων και πραγματικών αναγκών. Δεν είναι μόνοι τους, δεν θα περάσουν. Δουλειά για όλους. Εργάτες από τη μια, μονοπόλια από την άλλη. Εδώ, στον αγώνα. Δεν θα δουλεύουμε για να ταΐσουμε το κυβέρνες. Εκεί κρίνεται, στην πύλη, στο εργοστάσιο, στην παραγωγή και όχι στις πολιτικές εξελίξεις, στα Μαξίμου και στα κανάλια κτλ.
στον αγώνα τους μπορούν να νικήσουν και θα νικήσουν.